Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ το βίντεο, το κανάλι και φυσικά εμένα. Και μεγαλώνουμε την υπέροχη παρέα μας. Απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Θερμή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού και στην υπέροχη Κύπρο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε, που με στηρίζετε, που με αγαπάτε. Να είστε πάντα καλά. Και βέβαια να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε την προσωπική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Αυτά με πολύ αγάπη, πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος αγαπάει πολύ, ποιος είναι αυτός? Θα το πει, δεν θα το πει, τι θα γίνει? Για να δούμε τι θα δούμε, επιλέγετε. Μαύρη τουρμαλίνη, πράσινο φθορίτη, αμέθιστο. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι αυτός που σας αγαπάει πολύ. Λοιπόν, εδώ κάρτα βάση, εσείς τώρα, είστε εσείς οι ίδιοι εδώ, με αυτόν τον βασιλιά σπαθί? Είναι κάποιος άνθρωπος τον οποίον έχετε βάλει κατά νου και θέλετε να δείτε αν είναι αυτός που σας αγαπάει πολύ? Θα το δούμε. Λοιπόν, βασιλιά σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του υδροχόου. Και όπως είπα, μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι ο άνθρωπος που έχετε βάλει κατά νου. Είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της δικαιοσύνης. Είναι ένας εξαιρετικός συζητητής και γι' αυτό και διπλωμάτης. Δεν του αρέσουν οι αδικίες, γιατί πέρα από τα ζώδια, κυρίως εδώ στα ταρό, εστιάζουμε στις ενέργειες και τις ποιότητες των ανθρώπων, έτσι, ή βεβαίως μπορεί να δηλώνει κατάσταση, πιθανότατα μία δύσκολη απόφαση ή ένα σχέδιο το οποίο χρειάζεται πάρα πολύ λεπτομέρεια, στρατιωτικές αρετές σε κάθε περίπτωση. Στρατιωτικές αρετές προκειμένου να έρθει η μεγάλη επιτυχία. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, εδώ έχουμε μία μεγάλη αλλαγή. Μία πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή με την κάρτα του θανάτου, που πάντα μιλάει για τη μεταμόρφωση, εξού και η αλλαγή βέβαια, έτσι. Το να μεταμορφωθεί μία κατάσταση, ένας άνθρωπος, να αλλάξει σελίδα στη ζωή του, είναι μία τεράστια αλλαγή, σίγουρα. Και εδώ, τι ωραίες ενέργειες που έχουμε. Θεωρώ λοιπόν ότι κάποιοι από εσάς επιθυμείτε πάρα πολύ μία αλλαγή στη ζωή σας, η οποία θα σας φέρει επιτέλους ηρεμία, θα σας φέρει γαλήνη, να νιώσετε ότι έχετε βρει το λιμανάκι σας. Μα πόσο υπέροχο είναι. Σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα και πάμε να περάσουμε να δούμε την άλλη πλευρά και τι γίνεται. Ποιος είναι αυτός που σ' αγαπάει πολύ? Πω παιδιά, τι απάντηση παίρνουμε αμέσως με το βασιλιά κούπα. Βασιλιάς κούπα λοιπόν, ο βασιλιάς της αγάπης είναι εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού, είπαμε όμως μένουμε στις ενέργειες και τις ποιότητες. Πω, όλες τις φιγούρες θα ανοίξουμε εδώ, σε εσάς. Μάλιστα, λοιπόν. Και όμως το δικό σας το άνοιγμα φαίνεται να έχουμε πάρει απάντηση και αμέσως. Σαφέστατα φάνηκε εδώ ένας άνθρωπος. Τώρα,
Να δώσουμε λίγο έτσι πιο συγκεκριμένες πληροφορίες. Για κάποιους ο άνθρωπος αυτός μπορεί να προέρχεται από τον εργασιακό σας χώρο. Πέρα από το ζώδιο του Σκορπιού έχουμε και τα 3 ζώδια της φωτιάς, Κρυός, Λέων, Παρθένος. Εντάξει. Γνωριμία στον εργασιακό χώρο, μπορεί να εργάζεστε και μαζί. Φαίνεται όμως ότι το γνωρίζετε πιθανότατα και εσείς, ότι δεν είναι μια πάρα πολύ εύκολη ιστορία αυτή, δηλαδή υπάρχουν κάποια εμπόδια και υπάρχουν και στάδια τα οποία πρέπει να περάσει αυτή η σχέση. Μπορεί για κάποιους να είναι μια πολύ πολύ καινούρια γνωριμία και όσοι είναι λογικό βέβαια θα πρέπει να περάσει από κάποια στάδια προκειμένου να υπάρξει μια θετική εξέλιξη. Λοιπόν, οκ. Εδώ φαίνεται και ένα ταξίδι. Λοιπόν, και για κάποιους άλλους μπορεί να έχουμε να κάνουμε και με παράλληλη σχέση, παιδιά, και την ύπαρξη κάποιας άλλης γυναίκας, εξού να βγήκαν εδώ και αυτές οι δυσκολίες. Οκ. Α, καλά. Έχουμε μαζέψει εδώ όλες τις φιγούρες, φοβερό, φοβερό. Έχουμε και το ζώδιο του τοξότη πιο καθαρά εδώ. Μάλιστα. Λοιπόν, οκ, πολύ φωτιά λοιπόν, όχι μόνο φωτιά όμως, έχουμε πραγματικά πάρα πολλές φιγούρες, συγκεκριμένα ζώδια έχουμε πέραν των ζωδίων της φωτιάς που σας είπα, έχουμε Σκορπιό, έχουμε Ζυγό και έχουμε και τοξότη. Και έχουμε και κάποιες πάλι και εδώ έχουμε δυσκολίες. Δηλαδή και στην εξέλιξη του ανοίγματος οι δυσκολίες αυτές δεν φεύγουν, δεν εξαφανίζονται, δυστυχώς. Βέβαια θα το δούμε. Να δούμε και γραμματάκια. Α. Ωραία, στη σειρά. Α, Β. Ζ. Κ. Σ. Ε. Και Τ. Μικρό όνομα ή επώνυμο, τυχαίες επιλογές φυσικά, εννοείται, το καταλαβαίνετε αυτό, δηλαδή αν σας ταιριάζει το story που έχω αφηγηθεί μέχρι στιγμής, δεν σημαίνει ότι οπωσδήποτε πρέπει να ταιριάζουν και τα γράμματα. Θ, ε, τ, α, β, κ και ζ. Μάλιστα. Πολύ μπλέξιμο είναι αυτή η υπόθεση, παιδιά, πολύ μπλέξιμο, πραγματικά. Το θέμα είναι να δούμε αν θα ξεμπερδευτεί αυτό το κουβάρι, γιατί αν δεν ξεμπερδευτεί δεν ξέρω αν αξίζει και τον κόπο. Εκνευρισμός προκαλείται, μεγάλος εκνευρισμός προκαλείται μέσα από όλη αυτή την κατάσταση, γιατί είναι συγκρουσιακή. Κάποιοι μπορεί να ασχολούνται και με το εμπόριο καλά οικονομικά, αλλά όσον αφορά την εξέλιξη της σχέσης εδώ και της υπόθεσης, έχουμε λαβύρινθο, παιδιά, έχουμε δηλαδή, πέφτουμε πάνω σε τοίχο και ακριβώς γι' αυτό το λόγο προκαλείται και πολύ μεγάλος εκνευρισμός, γιατί, εντάξει, το θεωρώ πολύ λογικό, όταν δεν μπορώ να έχω αυτό που θέλω, υπάρχουν εμπόδια και δυσκολίες, εντάξει, εκεί ζορίζει η κατάσταση. Μάλιστα, λέτε εδώ με την υπέροχη αυτοκράτηρα να ανοίξει και να βρεθεί λύση. Μακάρι και δύναμη, μάλιστα, για να δούμε. Παιδιά, παίζει πάρα πολύ το θέμα της παράλληλης σχέσης. Πάρα πολύ. Πραγματικά όμως παίζει και θα ανοίξω μία τελευταία διευκρινιστική καρτούλα για να πάμε να βγάλουμε ένα συμπέρασμα, γιατί έχει γίνει λίγο πανικός εδώ με τόσες πάρα πολλές φιγούρες. Πάντως τα ζώδια της φωτιάς είναι αυτά που κυριαρχούν στο άνοιγμα, ξεκάθαρα όμως.
Λοιπόν, οκ. Και το ερωτικό κομμάτι εδώ, πάρα πολύ έντονο. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Θεωρώ ότι η πρώτη κάρτα που ανοίξαμε, έτσι με το Βασιλιά Κούπα, μας δηλώνει ξεκάθαρα, παίρνουμε απάντηση ότι υπάρχει όντως κάποιος άνθρωπος που σε αγαπάει πολύ. Είτε είναι βασιλιάς είτε είναι βασίλισσα, δεν έχει καμία σημασία, έχουμε πει ότι οι φιγούρες στην Ταρό δεν έχουν φύλο. Τώρα, το θέμα είναι ότι για κάποιους ο άνθρωπος αυτός προέρχεται κυρίως, έτσι, μπορεί και να μην ισχύει, αλλά επειδή το έχω έντονα, θεωρώ ότι μπορεί να προέρχεται από τον εργασιακό σας χώρο. Υπάρχει όμως και μία γυναίκα ανάμεσά σας, έχουμε αυτή την πολύ μεγάλη δυσκολία η οποία δημιουργεί εγκλωβισμό στην άλλη πλευρά και σύγκρουση, όπως είπα, πολύ λογικό και εκνευρισμό, γιατί δεν μπορεί να βρει διέξοδο σε αυτό που επιθυμεί να κάνει. Και φαίνεται όμως ότι θα βρεθεί μία λύση και θα είστε μαζί. Έτσι φαίνεται. Εδώ με την καρτούλα αυτή, την τελική που ανοίξαμε. Δεν είναι κάτι που θα εξελιχθεί πάρα πολύ σύντομα. Και δεν είναι μια εύκολη σχέση, μια ροδόσπαρτη σχέση που όλα θα ρέουν όμορφα και ωραία. Θα μου πείτε, έτσι είναι οι σχέσεις ούτως ή άλλως. Οκ, εδώ όμως έχουμε εντοπισμένα και κάποια περαιτέρω προβλήματα. Τώρα μπορεί να είναι απλά μια σχέση και να μην είναι ο άνθρωπος αυτός δεσμευμένος με γάμο, ας πούμε. Οπότε εκεί γίνεται το ζύγισμα, αποφασίζει τελικά τι θέλει να κάνει και φαίνεται ότι τελικά θέλει να είναι μαζί σας. Αυτά μας είπαν οι κάρτες, οπότε σε όσους ταιριάζουν αυτά που είπα, έχετε να περιμένετε κάτι στη ζωή σας από έναν άνθρωπο ο οποίος σας αγαπά και είναι σαν να δίνει μάχη για να σας διεκδικήσει ή για να είναι μαζί σας. Οπότε, έτσι, σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα να υπάρξει αυτή η θετική εξέλιξη, γιατί είναι ωραίο όταν θέλεις κάτι, όταν αγαπάς κάποιον, να βρίσκεις και τον τρόπο να είσαι μαζί του. Τον πιο σωστό τρόπο να είσαι μαζί του, έτσι, όχι η μη μετρά, γιατί εδώ φαίνεται ότι θα ξεκαθαρίσει η κατάσταση για να είστε μαζί. Γι' αυτό σας είπα ότι δεν είναι κάτι που θα εξελιχθεί άμεσα, γιατί υπάρχει δουλειά που πρέπει να γίνει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποιος αγαπάει πολύ. Ποιος. Για να δούμε τι θα δούμε. Εσείς εδώ, κάρτα βάσης, μου είστε πληγωμένοι, κουρασμένοι, εξαντλημένοι. Έχετε την αίσθηση ότι θέλετε να εγκαταλείψετε κάτι. Αυτό μπορεί να αφορά και τα επαγγελματικά σας και τα επαγγελματικά σας ή τα αισθηματικά σας. Αν και συνήθως όταν αισθανόμαστε έτσι, αυτό παρασύρει τα πάντα. Να ξέρετε ότι είναι μία μεταβατική περίοδος, ότι πρέπει να δώσετε λίγο χρόνο, να κάνετε αυτή την παύση που μπορεί να έχετε ανάγκη και μετά να πάρετε, να μαζέψετε όλη σας τη δύναμη και να δώσετε τη μάχη αυτή, να κλείσετε ένα κεφάλαιο ζωής για να προχωρήσετε σε ένα επόμενο, ό,τι και αν αυτό αφορά. Λοιπόν, εδώ βλέπω έναν εγκλωβισμό, έχουμε και το ζώδιο του εγώκερο, βλέπω έναν εγκλωβισμό, μία δυσκολία, μία μάχη, έχουμε μία αντιστοιχεία εδώ, όσον αφορά κάποια δύσκολη κατάσταση που ίσως κληθείτε να αντιμετωπίσετε ή μια μεγάλη αλλαγή που μπορεί να έρχεται στη ζωή σας, γιατί εδώ σας μίλησα και για μια μεταβατική περίοδο ζωής και είναι πολύ πιθανόν να αρνείστε αυτή την αλλαγή.
να μην το θέλετε αυτό να γίνει. Γιατί οι άνθρωποι συνηθίζουμε να μην θέλουμε τις αλλαγές στη ζωή μας. Συνηθίζουμε να θέλουμε αυτό που έχουμε μάθει, μέσα σε αυτό που νιώθουμε ασφάλεια, ακόμα και αν δεν είναι το πιο θετικό πράγμα για εμάς. Για να δούμε τι γίνεται με την άλλη πλευρά και αν κάποιος σ' αγαπάει πολύ. Για να δούμε. Πολύ σπαθί ρε παιδιά. Πολύ σπαθί. Έχουμε και το ζώδιο του ζυγού. Λοιπόν. Ναι, και όμως εγώ πιστεύω ότι κάποιος σας αγαπάει πολύ πραγματικά. Μπορεί να μην έχω κάρτα να μου το λέει ξεκάθαρα, αλλά το εκλαμβάνω από τη συγκεκριμένη κάρτα. Τον βλέπετε εδώ πώς είναι αυτός ο καημένος, εκεί κλαίει και θρηνεί. Για ένα χωρισμό κλαίει και θρηνεί. Είναι η κάρτα της συναισθηματικής απώλειας. Για να δούμε τι έχουμε εδώ μέχρι στιγμής. Αυτό που έχουμε λοιπόν είναι ότι υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος έχει νιώθει ότι έδωσε πολλές μάχες για εσάς, προκειμένου να πάει καλά η ιστορία σας, η σχέση σας, δεν τα κατάφερε και είναι σαν να έχει αποχωρήσει τιμένος. Παρόλα αυτά δεν το βάζει κάτω γιατί σας παρακολουθεί, να ξέρετε. Ή προσπαθεί με κάποιον τρόπο να μαθαίνει τι κάνετε, έτσι, τα νέα σας κλπ. Πώς είστε, αν είστε με κάποιον άλλον, με κάποια άλλη, όλα αυτά θέλει να τα ξέρει. Υπάρχει περίπτωση να υπάρχει ανάμεσά σας μία γυναίκα και βέβαια όπως σας είπα δεν μπορεί να αποδεχτεί ακόμα το χωρισμό σας. Δεν μπορεί, το φέρει πάρα πολύ βαριά και είναι σε θλίψη γι' αυτό, είναι σε θλίψη. Και η μία κάρτα έρχεται να επιβεβαιώσει την επόμενη. Πολύς πόνος. Τώρα ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος, δεν έχουμε έτσι πολύ ξεκάθαρες απαντήσεις. Κάποιοι από εσάς βέβαια, ίσως από αυτά που σας έχω πει μέχρι στιγμής, να έχετε μία εικόνα. Θέλει το ξεκαθάρισμα, η αλήθεια είναι. Φαίνεται ότι έχετε αφήσει υπόλοιπα ανάμεσά σας και σκοτεινές καταστάσεις υπάρχουν εδώ, ψέματα, πράγματα που δεν έχουν υποθεί. Να ξέρετε ότι είστε πολύ σημαντικό πρόσωπο στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Και κάποιοι από εσάς έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο και το ξέρατε κι εσείς και η άλλη πλευρά στα σίγουρα ότι δεν ήταν μια εύκολη ιστορία αυτή ανάμεσά σας. Υπήρχαν θέματα και υπάρχουν θέματα για να εμφανίζονται οι κάρτες έτσι όπως τις βλέπουμε μέχρι στιγμής. Μια πολύ δύσκολη ιστορία, αυτό βλέπω εδώ. Πολύ δύσκολη ιστορία. Να ανοίξουμε και λίγα αρχικά. Τυχαία επιλογή δεν σημαίνει, αν σας ταιριάζουν αυτά που ακούτε, ότι πρέπει να ταιριάξουν και τα αρχικά, εντάξει. Χ, σίγμα, π, ρο, β, θ και μ. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά, χ, σίγμα, π, ρο, β, θ, τα και μ. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Σας το λέω παιδιά, σας αγαπάει αυτός ο άνθρωπος. Σας αγαπάει. Το θέμα είναι να δούμε αν θα μπορέσει να ξεπεράσει αυτά τα εμπόδια και πραγματικά να έρθει προς το μέρος σας έτσι με άλλες προϋποθέσεις. Wow, η κυρία Λένορμαν σήμερα είναι με το μέρος σας, αλλά ο χρόνος δεν είναι με το μέρος της άλλης πλευράς, έτσι. Λοιπόν, θα περιμένω, γιατί οι κάρτες εδώ που έχουμε ανοίξει από την κυρία Λένορμαν, οι δύο πρώτες είναι καταπληκτικές κάρτες, δηλαδή μπορεί να δηλώνουν και την απόλυτη ανατροπή σε όσα έχουμε δει μέχρι στιγμής, ότι όντως
πραγματικά αυτός ο άνθρωπος δεν αντέχει μακριά σας και θα κάνει ένα τεράστιο βήμα. Για πάμε να δούμε, θα το κάνει και να έρθει προς το μέρος σας αυτό το βήμα εννοώ, εντάξει. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Επανασύνδεση έχετε. Φοβερό. Φοβερό. Λοιπόν, και πολύ ξεκάθαρες απαντήσεις. Και πάρα πολύ σύντομη επικοινωνία. Παιδιά, έχετε πολύ σύντομα. Κοιτάξτε, επειδή πολλές φορές με ρωτάτε από κάτω στα σχόλια μου, με ρωτάτε χρόνους, πότε θα γίνει αυτό, πότε θα γίνει εκείνο. Διευκρινίζω ότι, για άλλη μια φορά, ότι τα ταρό δεν έχουν χρόνους, είναι άχρονα. Όλα τα βίντεο, όποτε και να δείτε κάποιο βίντεο και πριν από 3 χρόνια να το έχω ανεβάσει, μετράει από τη στιγμή που το έχετε δει. Το θέμα είναι ότι τα ταρό δεν έχουν χρόνους έτσι κι αλλιώς και αντικειμενικά, δηλαδή δεν υπάρχουν κάρτες που λέει 1 εβδομάδα, 2 εβδομάδες, 3 μέρες κλπ. Όμως υπάρχουν κάποιες κάρτες οι οποίες αναφέρονται σε εποχές, δεν έχουμε κάτι τέτοιο εδώ, ένα, και δεύτερον, μία κάρτα, μία από αυτές τις κάρτες που μπορεί να μας δηλώσει χρόνους αλλά όχι ακριβή ημερομηνία είναι αυτή εδώ, έτσι, η οποία ονομάζεται και ταχύτητα. Έχει πολύ γρήγορη εστιασμένη δράση και είναι γρήγορο, κάτι γρήγορο. Τι να σας πω τώρα, άμεσο. Να πούμε μέχρι 1 εβδομάδα, ας το πούμε και έτσι. Λοιπόν, θέλω άλλη μία καρτούλα για να ολοκληρώσουμε το άνοιγμά σας. Λοιπόν, εδώ έχουμε επιβεβαίωση ότι μπορεί να εργάζεστε μαζί, άλλη μια φορά, η γνωριμία σας να έχει γίνει, εν πάση περιπτώσει, στον επαγγελματικό σας χώρο. Και παρόλο που πιστεύω ότι με την κάρτα εδώ που σας είπα ταχύτητα, πολύ σύντομα θα έχετε επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο και πιθανότατα και την πρόταση της επανασύνδεσης, παρόλα αυτά δεν είναι ότι μόλις γίνει αυτό αμέσως οι δρόμοι όλοι θα ανοίξουν και θα στρώσουν τα πάντα. Με αυτή την κάρτα εδώ δηλώνεται ότι όλα αυτά που σας έχω πει, αλλά χρειάζεται χρόνος. Θέλει αυτή η σχέση, θέλει πολλή δουλειά και πολλή προσπάθεια. Και είμαι σίγουρη ότι και εσείς το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, ότι χρειάζεται δουλειά και προσπάθεια. Βεβαίως έχουμε ένα τεράστιο βήμα, μια τεράστια αλλαγή από εκεί που δεν είσαστε μαζί στην παρούσα φάση, έτσι φαίνεται ότι θα είστε και πάλι μαζί. Παρόλα αυτά δεν λύνονται τα προβλήματα. Για κάποιους μπορεί αυτή να είναι και μια καρμική σχέση, γιατί έχω μια κάρτα που δηλώνει καρμικότητα, η κάρτα της επανασύνδεσης δηλώνει και καρμικότητα, δηλώνει υπόλοιπα για όσους από εσάς πιστεύετε σε προηγούμενες και επόμενες ζωές, έτσι υπάρχει μια καρμικότητα, δηλαδή αυτές είναι δύσκολες σχέσεις, έχουν πολύ πηγενέλα. Είμαστε μαζί, χωρίζουμε, είμαστε μαζί, χωρίζουμε, μέχρι να ολοκληρωθεί εν πάση περιπτώσει ένας κύκλος ζωής. Οπότε αυτά ισχύουν για σας. Σίγουρα έτσι υπάρχει το συναίσθημα από τη στιγμή που είδαμε εδώ τόσο μεγάλο πόνο του χωρισμού, έτσι, ένας άνθρωπος που δεν αγαπάει δεν πονάει κιόλας αν χωρίσουμε. Οπότε έχετε και εσείς να περιμένετε κάτι και οι πρώτες εξελίξεις θα είναι άμεσες και από εκεί και πέρα τα πράγματα θα μπουν σε μία, όχι ακριβώς παύση, αλλά θα κατεβάσουν πάρα πολύ ταχύτητα. Πάρα πολύ ταχύτητα. Θα κατέβει μέχρι να βρεθεί η καλύτερη δυνατή ισορροπία σε αυτή την ιστορία. Πάντως, με την καταληκτική κάρτα, ναι μεν πέφτουν οι ταχύτητες, αλλά από την άλλη ξεκάθαρα είναι μια κάρτα που αν
υπάρχει θέληση και προσπάθεια, μπορεί να φέρει και πάρα πολύ θετικά αποτελέσματα. Και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε και με εσάς. Ποιος αγαπάει πολύ εσένα? Πρώτη καρτούλα εδώ, δική σας καρτούλα. Είναι πολύ πιθανόν λοιπόν κάποιες να έχετε βάλει κατά νου έναν άνθρωπο με τον οποίο αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Μπορεί να έχετε χωρίσει και να μην ξέρετε καν τι κάνει ο άλλος άνθρωπος, έτσι. Εδώ έχουμε μία βασίλισσα σπαθί, η οποία πέραν του προσώπου μπορεί να δηλώνει και κατάσταση και είναι μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί με το χωρισμό. Κατά τα λοιπά, ως πρόσωπο είναι αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, είναι με το ζώδιο του Ζυγού, είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της ηθικής, της εντιμότητας και της ειλικρίνειας. Όταν εμφανίζεται πολλές φορές μπορεί μια κατάσταση η οποία είναι θολή να ξεκαθαρίζει, να αποκαλύπτεται η αλήθεια, γιατί αυτό επιδιώκει πάντα αυτή η βασίλισσα. Θέλει όλα να είναι στο φως. Και εδώ φαίνεται και μία επιτυχία, παιδιά. Μία επιτυχία. Κάποιοι μπορεί να αγοράσετε σπίτι, κάποιοι μπορεί να αλλάξετε σπίτι, κάποιοι μπορεί να παντρευτείτε. Why not, λοιπόν. Είναι μια κάρτα θεμελίωσης. Είναι μια κάρτα η οποία σχετίζεται με γιορτές, με χαρά, με γιορτές τελετουργικού χαρακτήρα. Δηλαδή, όπως είναι, ας πούμε, ο γάμος, μια βάφτιση, ένα πάρτι γενεθλίων, μια γιορτή προαγωγής. Τι ωραίο, σας το εύχομαι. Για να περάσουμε να δούμε τώρα ποιος είναι αυτός που σε αγαπάει πολύ. Δεν ξέρω αν σε αγαπάει πολύ, σίγουρα σε παρακολουθεί πάντως. Και έχει και πολλά μυστικά αυτός ο άνθρωπος. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολύ έντονα τα ζώδια του νερού εδώ, παιδιά. Έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων και εδώ έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου και τη βασίλισσα της αγάπης, βέβαια. Μάλιστα. Κάτι γίνεται εδώ, έτσι, έχουμε πει πολλές φορές ότι οι φιγούρες στην ταρό δεν έχουν φύλο. Άρα μπορεί η βασίλισσα της αγάπης εδώ για σας να είναι ο άνθρωπος αυτός ο οποίος σας αγαπά. Μία ιστορία που, όπως σας είπα, έχει κάτι. Φαίνεται εδώ ότι υπάρχουν μυστικά και πράγματα που υπάρχει φόβος και ίσως δεν λέγονται. Παρόλα αυτά υπάρχει πολύ έντονη η τάση να υποθούν αλήθειες, να ξεκαθαρίσουν καταστάσεις, να γκρεμιστούν ίσως κάποιες ουτοπίες, κάποια πράγματα που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα και να γίνει ένα πολύ δυναμικό καινούριο ξεκίνημα με άλλες συνθήκες, με άλλες προϋποθέσεις, με άλλες ενέργειες. Εδώ έχουμε πάθος, έχουμε ένταση, έχουμε ενθουσιασμό, έχουμε δημιουργικότητα. Μάλιστα, και εδώ ενισχύεται πάρα πολύ με την επόμενη κάρτα αυτή η ερμηνεία. Έχω τώρα πολύ έντονα και τα ζώδια της φωτιάς και λέοντας εδώ, μάλιστα, και βασίλισσα πεντάκτηνο, μάλιστα, και το ζώδιο του εγώκερο λοιπόν έχουμε εδώ. Εγώ αυτό που θέλω να καταλάβω και θέλω να πάρω απάντηση, εν πάση περιπτώσει, από τις κάρτες, είναι αν είναι κάποιος που τον ξέρετε ή όχι. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό να το απαντήσουμε εδώ. Γιατί δεν έχω έτσι. Βέβαια θα μου πείτε πώς να μην τον ξέρετε και να σας παρακολουθεί. Αλλά και αυτά συμβαίνουν πολλές φορές στη ζωή.
Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος, τον ξέρετε, αλλά μην ξέρετε το ενδιαφέρον του ότι φτάνει και κάπου αλλού. Για να δούμε τι απάντηση πήραμε. Πω παιδιά, ξεκάθαρη απάντηση έχουμε πάρει. Τώρα για όσους από εσάς ταιριάζουν αυτά που θα πω εδώ για αυτό τον βασιλιά των ράβδων, πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της φωτιάς, έτσι, 2 φορές έχουμε το ζώδιο του Λέοντα και εδώ έχουμε και τα 3 ζώδια της φωτιάς. Και 2 ζώδια του νερού, όπως σας είπα, καρκίνος και ιχθύς. Λοιπόν, και το ζώδιο του εγώ καιρό, έχετε μαζέψει όλες τις φιγούρες και στο δικό σας άνοιγμα. Εδώ έχουμε ζευγάρι βέβαια, ξεκάθαρο έτσι. Έχουμε βασιλιά και βασίλισσα. Ας αφήσουμε τα ζώδια. Έχουμε γη και φωτιά. Για να δούμε. Να σας δώσω χαρακτηριστικά του βασιλιά. Είναι ένας άνθρωπος που είναι τολμηρός. Έχει πάθος, είναι ηγέτης, είναι σίγουρος για τον εαυτό του, έχει αυτοπεποίθηση, δεν βιάζεται γιατί έχει την ωριμότητα να περιμένει να εξελιχθούν οι καταστάσεις. Επίσης, πολύ σημαντικό, επειδή τα μπαστούνια θέλουν πάντα να είναι ανεξάρτητα και εκτός από αυτό, ο βασιλιάς θέλει να κάνει και πολλά πράγματα αυτός για τον εαυτό του, έτσι. Δηλαδή εννοώ να συμμετέχει σε ομάδες, να έχει δραστηριότητες, θέλει να είναι ηγέτης, να ξεχωρίζει, ούτως ή άλλως το έχει το χάρισμα αυτό. Δεν είναι ένας σύντροφος ο οποίος θα είναι κατά πάνω σας 24 ώρες το 24ωρο. Θέλει το χώρο του και το χρόνο του. Εάν αυτά τα στερηθεί, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να φύγει από μία σχέση. Λοιπόν, αυτά για τον κύριο εδώ, για τον βασιλιά των ράβδων. Είπαμε αν τον ξέρετε και άνοιξα την κάρτα διευκρινιστικά, είναι ναι αυτός ο βασιλιάς, έτσι, τον ξέρετε. Απλώς όπως βλέπω εδώ τις κάρτες, πιστεύω ότι υπάρχει ανάμεσά σας ένα θολό τοπίο που φαίνεται ότι επιθυμεί πάρα πολύ να το ξεκαθαρίσει, που σημαίνει ότι μπορεί να μην το ξέρετε, να φοβάται λίγο να σας εκφράσει το συναίσθημά του και το ενδιαφέρον του προς εσάς. Εντάξει, θα το δούμε. Θα το δούμε και στην εξέλιξή του. Ανοίγουμε γραμματάκια, μικρό όνομα ή επώνυμο. Τυχαία επιλογή δεν σημαίνει ότι πρέπει 100% να αρχίζει το όνομά του με αυτά τα αρχικά. Εντάξει. Το διευκρινίζω πάντα γιατί το θεωρώ σημαντικό. Πάμε να δούμε τα γραμματάκια σας. Θήτα, ταφ, φι, αλφα, ρο, έψιλον και χ. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να δούμε τι θα γίνει τελικά με αυτό το βασιλιά. Θα τα πει όλα. Θα σας εκμυστηρευτεί τον έρωτά του. Λοιπόν, πλάκα έχει μερικές φορές οι άνθρωποι πώς, έτσι, ακόμα και ένας βασιλιάς, εντός εισαγωγικών φυσικά καταλαβαίνετε πώς το λέω, ένας άνθρωπος που μπορεί να έχει μια υψηλή θέση, γενικά να είναι ένας δυνατός άνθρωπος, πώς μπροστά στον έρωτα μπορεί να λυγίζει και να φοβάται την απόρριψη, όλοι τη φοβόμαστε. Λοιπόν, θεωρώ ότι θα βάλει κάποιον φίλο, κοινό σας φίλο να σας το πει. Μπορεί να μην σας το πει ευθέως, να σας ψαρέψει απ' έξω. Πάντως έχετε να περιμένετε ότι θα υπάρχει, έτσι, ότι θα σας το αποκαλύψει, έστω και πλάγια, τι να κάνουμε. Και φυσικά γελούσα γιατί δεν ταιριάζει όλο αυτό σε αυτό το βασιλιά το συγκεκριμένο κιόλας καθόλου. Αν ήταν βασιλιάς κούπα θα έλεγα κάτι πάει και έρχεται. Παρόλα αυτά όμως όλοι οι άνθρωποι μπροστά στον έρωτα έτσι γινόμαστε ευάλωτοι. Για να δούμε, παιδιά, το ζώδιο του Λέοντα είναι η τρίτη φορά που το ανοίγουμε, δύναμη και πάθος, μια χαράτερη, καλά. Εντάξει, είστε εδώ στο 100%. Και ξέρετε και κάτι, δεν θα ανοίξω άλλη καρτούλα, παιδιά. Δεν θα ανοίξω γιατί έχουμε ένα καταπληκτικό άνοιγμα, έχουμε 100% απάντηση. Οπότε δεν υπάρχει και κανένας λόγος να συνεχίσω να ανοίγω κάρτες. Έχω ανοίξει ήδη αρκετές. Πάμε να συνοψίσουμε αυτό το πάρα πολύ ωραίο, πολύ θετικό και πολύ ενδιαφέρον άνοιγμα. Ένας άνθρωπος λοιπόν μυστήριο είναι αυτό.
τον ξέρετε, σας το λέω σίγουρα, όμως πιστεύω ότι δεν είστε σε σχέση μαζί του, έτσι, δεν ήσασταν ποτέ. Λοιπόν, γνωρίζεστε όμως παρόλα αυτά. Και αυτός ο άνθρωπος σας παρακολουθεί και φοβάται λίγο την αντίδρασή σας, μήπως τον απορρίψετε κλπ. Το παλεύει μέσα του, από τη μία υπάρχει το πάθος, ο ενθουσιασμός, η λαχτάρα, απ' την άλλη υπάρχει και ο φόβος της απόρριψης, όμως φαίνεται ότι ξαναπαίρνει τη θέση του ως βασιλιάς ή ως βασίλισσα για τους κυρίους της παρέας και με γενναιότητα ζητά από ένα κοινό σας φίλο να σας ψαρέψει, ας το πούμε έτσι, για να δει αν υπάρχει ανταπόκριση και από τη δική σας πλευρά. Και φαίνεται λοιπόν ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά, γιατί καταληκτική κάρτα έχουμε αυτή την υπέροχη καρτούλα εδώ, η οποία είναι ο Άσος Κούπα και όπως έχω πει πολλές φορές, στη συγκεκριμένη ταρό έχει μια εξαιρετική επικόνηση και ερμηνεία, γιατί συνδυάζει και τον Άσο Κούπα και τον Άσο Πεντάκτηνο, γιατί ο Άσος Πεντάκτηνο πάντα φέρνει σταθερότητα, φέρνει θεμελίωση. Τα πεντάκτηνα για να λειτουργήσουν έτσι θέλουν ένα πολύ σταθερό και ασφαλές περιβάλλον. Αυτό λοιπόν μας δίνει διπλή επιβεβαίωση, γιατί έχουμε από τη μία το συναίσθημα με τον Άσο Κούπα και από την άλλη τη σταθερότητα, την ασφάλεια, τη σιγουριά. Πάρα πολύ ωραίο το άνοιγμά σας. Σας το εύχομαι ολόψυχα, ιδιαιτέρως σε όσους το επιθυμείτε. Τόσο όμορφα να εξελιχθούν όλα και πολύ πιο όμορφα και με χαρά θα περιμένω τα θετικά σας σχόλια. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.